έτσι μου μάθε. Να τα βλέπεις τα πράγματα όπως είναι και όχι όπως θα ήθελες να είναι. Όταν υπάρχει θέληση, μπορείς να καταφέρεις πάρα πολλά στη ζωή σου. Πάρα πολλά πράγματα. Εγώ μπορώ να πάω από εδώ μέχρι τα κάτω πατήσια με τα πόδια. Δεν έχω τέτοιο πρόβλημα. Πώς τα καταφέρνεις, είναι δύσκολο, γιατί... Έχω τσεκάρει, όχι, έχω τσεκάρει διαδρομές. Κατάλαβα, πας σε διαδρομές προσβάσεις. Η 3η Σεπτεμβρίου, αν την πιάσεις αριστερό πεζοδρόμιο, είναι πολύ καθαρό, πολύ καλό πεζοδρόμιο. Έχει και τη γραμμή όρεξη. Μετά από κάποιο σημείο που χαλάει το πεζοδρόμιο, χώνομαι μέσα στα στενά και πάω από τους δρόμους, καταλαβαίνεις. Ναι, έχει... Πεζορίζουν τα πεζοδρόμια στις λεωφόρους, χώνομαι σε στενά. Εντάξει, είναι περιοχές που τις ξέρω βέβαια, έτσι. Δεν είναι άγνωστοι. Οι γραμμές όρευσης σε βοηθάνε, βέβαια. Είναι πολύ καλές, αλλά εντάξει, ξέρεις. Μπορεί να βρουν και μηχανάκια. Τα προβλήματά τους βέβαια. Με τα μηχανάκια και τα... Κάποιος άνθρωπος που δεν βλέπει, πόσο πιστεύεις επηρεάζεται από την εικόνα, από το φαίνεστε? Τα ακούμε και ενημερωνόμαστε, δεν έχει σημασία αν δεν τα βλέπουμε. Εγώ τα ρούχα μου, ας πούμε, όταν θα πάω να ψωνίσω κάτι, το πιάνω και λειτουργεί πάρα πολύ η αίσθηση της αφής μου. Ενημερώνομαι ποια είναι τα χρώματα στη μόδα κάθε χρόνο. Θα πιάσω το παπούτσι που θέλω να αγοράσω με την αφή μου να δω αν μ' αρέσει. Βέβαια, θα πάρω και τη γνώμη της κόρης μου. Θα κάνω και το μακιγιάζ μου όταν θέλω. Μπορώ, έχω βρει τρόπους. Πάντα, όχι από μόνη μου, πάντα ρωτάω έτσι στην αρχή. Και μετά, όταν είμαι σίγουρη για κάτι. Όπως όλη η κοινωνία, και αυτός θέλει το καλύτερο κινητό, και αυτός θα θέλει, ξέρω εγώ, κάτι το πιο εκοφαντικό. Εξαρτάται και το χαρακτήρα του ατόμου, βέβαια, έτσι. Δεν μ' αρέσει καθόλου να με λυπούνται. Αλλά βέβαια δεν μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Και προσπαθώ με τον τρόπο μου να τους εξηγήσω ή να καταλάβουν και να μου συμπεριφέρονται πολύ φυσιολογικά. Να πήγα μια μέρα στην τράπεζα και μου λέει μία, τι έχετε? Λέω, δεν βλέπω. Τι έχετε, σας ρωτάω. Λέω, συγγνώμη, δεν βλέπω, είμαι τυφλή. Γιατί λέω, ρωτάτε? Φαίνεστε, λέει, τόσο περιποιημένοι. Και του λέω, συγγνώμη, οι τυφλοί πρέπει να είναι, λέω, κακομοίροι, δεν πρέπει να είναι περιποιημένοι. Μου είναι αδιάφορο. Εγώ μπορεί να σου κάνω πλάκα. Αν μου πεις κάτι που βγάζει ήκτο στο δρόμο περπατώντας, ας πούμε. Το σκοτάδι θα τρομάξει έναν που όταν χάνει το φως του. Όταν το έχει χαμένο, εκγενετής δεν έχει να φοβηθεί κάτι από το σκοτάδι. Εγώ δεν νιώθω σκοτάδι. Καθόλου. Πραγματικά δεν νιώθω σκοτάδι. Γιατί γεννήθηκα έτσι και αισθάνομαι φυσιολογικά. Δεν το νιώθω σκοτάδι. Και αυτό βέβαια οφείλεται και στους γονείς μου, έτσι. Γιατί και οι γονείς όταν σε αντιμετωπίζουν φυσιολογικά όπως και τα άλλα τους παιδιά, νομίζω ότι βοηθάει. Τι λέτε εσείς, έτσι δεν είναι? Εμείς την όραση την έχουμε στην αφή κατά κάποιο τρόπο. Και όχι στην ψυχή μόνο, όπως λένε. Δεν μπορεί να έχει όραση το όνειρο όταν δεν είχες όραση ποτέ σου. Αν όμως είχες κάποτε όραση, και το όνειρό σου θα έχει μέσα όραση. Τυφλός όνειρα ακούει, όπως είναι στην καθημερινότητά του, δεν έχει εικόνα όμως. Όπως τώρα εγώ που είμαστε εδώ, μπορεί στον ύπνο μου
με τις άλλες με τις αισθήσεις, δηλαδή και να τα ακούω. Δεν έχω εικόνα. Ο έρωτας είναι ένα συναίσθημα ψυχικό που βγαίνει από την ψυχή, από την καρδιά, από το μυαλό. Οπότε δεν έχει να κάνει... Μπορεί να είναι και πιο σφοδρός, επειδή δεν λειτουργεί η όραση και λειτουργεί η φαντασία. Εγώ τον άντρα μου τον ερωτεύτηκα καταρχήν από τη φωνή. Η φωνή παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σε ένα τυφλό που θα ερωτευτεί. Πιο πολύ με τη φωνή. Και από τη φωνή μπορείς να καταλάβεις ακόμα και το χαρακτήρα του ανθρώπου. Και τι χαρακτήρας είναι. Από αυτά που λέει. Από πώς θα αντιδράσει και πώς θα μιλήσει. Δεν έχω πέσει έξω. Τον Πέτρο, τον άντρα μου, από τη φωνή πραγματικά με μάγεψε η φωνή του και αυτή η ηρεμία του. Λοιπόν, είχαμε δώσει μια συνέντευξη με τον Πέτρο σε ένα κανάλι. Δεν θέλω να πω ούτε αυτός που μας έκανε την ερώτηση. Λέει, συγγνώμη, εσείς που δεν βλέπετε, πώς κάνετε σεξ. Και ο άντρας μου το απαντάει, εσύ συγγνώμη, λέει, με αναμένα φώτα, λέει, κάνετε σεξ πάντα. Τι πιο φυσιολογικό πράγμα. Ότι μου λέει κάποιος ότι αν σε βάλω σε ένα αεροπλάνο και προσγειωθούμε στην Ομόνια και δεν ακούς, ας πούμε, και σου πω ότι είμαστε στην Αγγλία, θα το καταλάβεις? Άμα δεν ακούς Έλληνες, δεν ξέρω, λέω, αν θα το καταλάβω ή όχι. Αυτό μπορεί να νομίζω ότι είμαι στην Αγγλία και να είμαι στην Ομόνια, που λέει ο λόγος. Δεν το ξέρω αυτό. Θες να πας σε ένα ταξίδι. Πρέπει να εξαρτάσαι από κάποιον άλλον. Δεν μπορείς να πας κάπου μόνος σου άμα γουστάρεις. Άμα κουτουλήσω στο δρόμο κάμια φορά κάμια πινακίδα που συνήθως βρίσκεται στο ύψος του κεφαλιού μου ή άμα βρω παρκαρισμένα μηχανάκια πάνω στις γραμμές τις κίτρινες των πεζοδρομίων που είναι για τα άτομα με πρόβλημα όρασης, εκεί και με θυμώνει. Αν χάσω κάτι στο σπίτι, ας πούμε να ψάχνω να βρω μία κατσαρόλα, παράδειγμα λέμε τώρα, ή ένα άλλο σκεύος. Και που το έχω εκεί και θέλω να κάνω φαγητό, γιατί πρέπει να το κάνω εκείνη την ώρα και δεν βρίσκω το κατάλληλο. Και ψάχνω πραγματικά. Εκεί μπορεί να το πω. Γιατί να μην βλέπω. Σε γενικές γραμμές δεν το λέω πολύ. Όχι, δεν το λέω. Να οδηγήσω το αυτοκίνητο. Το ήθελα πάρα πολύ. Δεν μπορείς να έχεις μια βάρκα, να πας, ξέρω εγώ, να πας στη βόλτα σου μες στη θάλασσα, να μείνεις, ξέρω εγώ, μια νύχτα μες στη θάλασσα, να μην ακούς τίποτα γύρω σου. Πώς αισθάνεστε τώρα που μιλάμε και μόλις με γνωρίσατε, αλλά δεν μπορείτε να με δείτε? Αισθάνομαι ότι μιλάω με έναν πολύ έτσι ώριμο άνθρωπο, ότι έχει πάρα πολύ ωραία φωνή, πολύ έτσι αντρική, που δελεάζει, μπορώ να πω, τις γυναίκες, σίγουρα. Μπορεί να μην βλέπω, αλλά οι αισθήσεις, οι υπόλοιπες λειτουργούν κανονικά και φλέγομαι από τις προβολείς. Θα έπρεπε να μου είχατε και ένα αντιλιακό. Το πρώτο που θες να δεις είναι τα παιδιά σου. Να δεις το βλέμμα τους δηλαδή. Ήξερα ότι η κόρη μου έχει πολύ ωραία μαλάκια, ωραίο δέρμα, λεπτό παιδάκι. Και τώρα που την πιάνω, που είναι τώρα 28 χρονών, ξέρω ότι είναι πολύ όμορφη. Μετά το θάνατο του άντρα μου και του γιού μου, πραγματικά
Είπα να αφοσιωθώ στο Φάρο και αυτό το κίνητρο μου το έδωσαν άνθρωποι εδώ, οι οποίοι έχασαν το φως τους πρόσφατα. Οι άνθρωποι φεύγουν όταν τους ξεχνάμε.